Καλησπέρα. Τρίτη μέρα Athens Coffee Festival, τρίτη μέρα Master Classes. Τελευταίο και δεν θέλω να πω τελευταίο και καλύτερο, αλλά είναι... Τώρα μας αδικείς. Θα αδικήσω τους προηγούμενους όμως. Λοιπόν, θα μιλήσουμε με τρεις επιχειρηματίες, αλλά επιχειρηματίες στο roasting. Φοβερούς. Ναι. Πώς από μπαρίστα έγιναν ρόστερ και θα προσπαθήσουμε να φτιάξουμε έναν οδηγό επιβίωσης. Λοιπόν, είναι απόψε μαζί μας, θα ξεκινήσω από τέρμα αριστερά, ο Μιχάλης ο Κατσιαβός, ο οποίος είναι ιδιοκτήτης του Seven Steps. Το λέω καλά? Πολύ σωστά. Ωραία. Ο Αντώνης ο Καριώτης, Habit Coffee Roasters. Και ο Μιχάλης ο Σωτηρίου, Distretto Coffee Roasters. Θέλετε, επειδή δεν θέλω να... Δεν ξέρω αν θέλετε εσείς να πείτε κάτι. Ο Μιχάλης είναι πολύ γνωστός, ο Μιχάλης ο Κατσιαβός, και ως πρωταθλητής και σε ελληνικά πρωταθλήματα, αλλά και σε παγκόσμια. Αντώνη, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι αν έχεις κατέβει σε πρωτάθλημα. Ο Αντώνης... Εγώ είμαι λίγο πιο παλιός. Το 13. Δεύτερη θέση Πανελλήνιο μπαρίστα. Δεν και μετά έχουμε κατεβεί σαν Sapid που έχουμε προπονήσει παιδιά. έχουμε πάρει μια πρώτη θέση στον κόσμο στο iBrick με τον Κώστα τον Κομινάκη. Το 19 βγήκαμε πρώτοι στο Brewers Cup πάλι με τον Κώστα τον Κομινάκη. Αυτά. Μιχάλη, είσαι πότε ήσουν πρωταθλητής, το 18? Εγώ ήμουν το 2018. Καλά το θυμάμαι. Ναι. Το Πανελλήνιο πρωτάθλημα. Εσύ, Μιχάλη, δεν είσαι πρωταθλητής? Στις μπύρες. Εντάξει. Λοιπόν, ωραία. Να θεωρήσουμε ότι συστηθήκαμε ή θέλετε να πείτε για κάτι ακόμα για τις εταιρείες και τη δουλειά σας? Εγώ νιώθω πολύ ok. Δεν ξέρω αν το κοινό θέλει να μάθει κάτι περισσότερο. Το κοινό, θα σας πω προς το τέλος να κάνουμε τις ερωτήσεις για να μην το χάσουμε, γιατί θέλω να μας πούν κάποια σημαντικά πράγματα για κάποιον που θέλει από μπαρίστα να ασχοληθεί με το roasting, δηλαδή να μάθει να καβουρδίζει καφέ. Να ξεκινήσω από τον Μιχάλη το Σωτηρίου. Πότε ξεκίνησες πρώτη φορά με τον καφέ, πόσο ήσουνα? Η επαφή μου με τον καφέ είναι πάρα πολύ παλιά, επειδή υπήρξα και ναυτικός στο επάγγελμα. Η πρώτη μου επαφή ήταν το 1993. Το 2000 μπήκε πιο επαγγελματικά στη ζωή μου. Το 2004 ακόμα πιο επαγγελματικά και το 2006-2007 ήταν αυτό που ήθελα να κάνω. Αντώνη, κάτσε γιατί δεν βλέπω τον Αντώνη. Έλα. Μέτρα άνθρωπος. Εσύ πότε ξεκίνησες να ασχολείσαι με τον καφέ? Ξεκίνησα να ασχολούμαι με τον καφέ. Ξεκίνησα να ασχολούμαι με τον καφέ στα 16, τώρα είμαι 38. Ως μπαρίστα, ναι. Λες ηλικίες. Ναι. Μιχάλη, και εσύ το ίδιο? Εγώ, όχι ακριβώς. Ήταν το 2011, αν δεν κάνω λάθος. Σπούδαζα ακόμα και ήμουνα στο μετέχνιο αν θα ακολουθήσω αυτό που σπουδάζω ή θα κάνω κάτι άλλο. Εν τέλει προέκυψε ο καφές, δεν ήταν το όνειρό μου, αλλά κατάλαβα ότι είναι κάτι που μου αρέσει πολύ και το αγαπάω και το ακολουθώ. Οπότε από το 2011 δούλευα πίσω από το μπαρ σαν μπαρίστα και μέχρι τώρα έχω φτάσει στο σημείο αυτό. Μισό λεπτό. Πόσα χρόνια δηλαδή σου πήρε από μπαρίστα να αρχίσεις να βλέπεις το roasting? Θέλω να πω πόσα χρόνια... Είχα την τύχη, είχες κάποιες... Ναι, την τύχη θα πω, ότι δούλευα σε ένα μαγαζί το οποίο ασχολιόταν και με το roasting και με εμπιστεύτηκε αρκετά άμεσα και έβλεπα από την αρχή της σταδιοδρομίας του καφέ το καβούρισμα, που κάποια άλλα παιδιά ίσως να μην έχουν την ίδια τύχη, δεν είναι τόσο εύκολο εδώ να έχουν άμεση πρόσβαση με το roasting. Αντώνη, εσύ σε ποια φάση ήρθες σε επαφή με το roasting και είπες με αυτό θα ασχοληθώ και έφυγες από τον πάγκο, να το πω έτσι? Εγώ κάποια στιγμή έκανα σεμινάρια με τον Τζον Βίλας, έναν Νορβηγό που είχε έρθει στην Ελλάδα για σεμινάρια. Ήταν πολύ πρωτοποριακό τότε να έρθει κάποιος από το εξωτερικό για να κάνει σεμινάρια. Και μετά πιάσα δουλειά σε ένα ελληνικό ρόστερι, όπου εκεί ξεκίνησα να καβουρδίζω, να πειραματίζομαι, να βγάζουμε καφέδες. Γενικά ήταν μια περίοδος που πειραματιζόμασταν αρκετά, διότι νομίζω ότι ξεκίναγε και τότε ουσιαστικά το trend, μιλάω περίπου για το 2013. Ναι. Νομίζω τότε ξεκίναγε το trend του roasting πλέον στην Ελλάδα. Αναγκάστηκες να παρακολουθήσεις κι άλλα σεμινάρια, να εξειδικευτείς περισσότερο?
Δηλαδή για να το δεις επαγγελματικά και να ασχοληθείς και να φτάσεις να έχεις τη δική σου εταιρεία σήμερα. Ναι, έχω παρακολουθήσει αρκετά σεμινάρια καβουρδίσματος και νομίζω ότι με έχουν βοηθήσει πάρα πολύ. Και προσπαθώ ακόμα και τώρα, αν γίνονται κάποια σεμινάρια από καταξιωμένους, ας πούμε, ανθρώπους του χώρου, προσπαθώ είτε online αν γίνονται κάποια είτε αυτά, να ενημερώνομαι γιατί οι τάσεις αλλάζουν, τα μηχανήματα αλλάζουν, γενικά είναι ένα κομμάτι το οποίο συνεχώς εξελίσσεται. Μιχάλη, εσύ πόσα χρόνια είσαι ρόστερ? Εγώ πόσα χρόνια είμαι ρόστερ? Εγώ είμαι από το 2008, ψήνω το 2008, με έναν φίλο ο οποίος είχε κάνει μια εταιρεία στη Χαλκίδα, μετά μεταφερθήκαμε, κάναμε άλλα πράγματα. Για το 2013-2014, ήρθαμε πολύ κοντά με τον Αντώνη. Δεν πρέπει να τα λέμε και αυτά να ακούγονται, έτσι, για να ξέρει και ο κόσμος. Κάτσα δίπλα στον Αντώνη και μάθαμε και άλλα πράγματα. Οπότε είχαμε καλό μέντορα δίπλα μας. Ο Αντώνης με πήρε στην ουσία από το χέρι και μου είπε 5 πράγματα και πώς πρέπει να διαχειριζόμαστε τον καρπό και τι πρέπει να κάνουμε. Και από εκεί και πέρα το εξελίξαμε κι άλλο. Να ρωτήσω τον άλλο Μιχάλη, σε αυτή τη διαδικασία της μετάβασης, ποιο είναι το πιο απαιτητικό στάδιο, το πιο δύσκολο? Το πιο δύσκολο, να είσαι πάντα ενημερωμένος, να γνωρίζεις η αγορά και η τάση τι είναι αυτό που ζητάει και να μπορείς να είσαι και ταυτόχρονα ένα βήμα πιο μπροστά ίσως. Όχι πολλά, τα πολλά μπορεί να σε πάνε πίσω. Αυτό θεωρώ ότι είναι το πιο δύσκολο και το στοίχημα. Όταν λες η αγορά, εννοείς οι καταναλωτές? Το γιατί ίσως να μιλάμε, το κομμάτι του καφέ έχει μια πολύ μεγάλη εξειδίκευση και η τόση εξειδίκευση μπορεί να μην είναι έτοιμο το καταναλωτικό κοινό να την αποδεχτεί. Με αυτή την έννοια το λέω. Οπότε, σταδιακά, μικρά και σταθερά βήματα. Ωραίο θέμα θέτεις για μελλοντικό πάνελ ή θέμα στο περιοδικό. Αντώνη, εκτός από τις τεχνικές γνώσεις, τις οποίες αποκτάει κάποιος σιγά-σιγά ή μέσα από τα σεμινάρια και την εξειδίκευση, τι άλλα skills, τι στοιχεία πρέπει να έχει στην προσωπικότητά του ένας ρόστερ? Δηλαδή, μπορούν όλοι να γίνουν ρόστερ? Όλοι μπορούν να γίνουν τα πάντα. Άρα όλοι μπορούν να γίνουν και ρόστερ. Να το πω λίγο πιο απλά, ρε παιδί μου, ότι για να γίνεις κάτι, ξέρω εγώ, μηχανικός αυτοκινήτων, ας πούμε, υπάρχουν σχολές, υπάρχουν πανεπιστήμια, οτιδήποτε. Οπότε το σπουδάζεις, μετά κάνεις πρακτική, έτσι είναι, σε όλες τις... Λοιπόν, και από εκεί και μετά είναι καθαρά στην προσωπικότητα του καθενός, πόσο πολύ θα το εξελίξει, πού θέλει να φτάσει, και πλέον έρχεται και γίνεται καθαρά προσωπικό το θέμα, το πού θα φτάσεις, τι θα γίνεις. Να πούμε όμως ότι είναι μια απαιτητική δουλειά. Είσαι στη ζέστη, έχει ορθοστασία, πρέπει να κοιτάς οθόνες, έχει πάρα πολλά νούμερα. Γι' αυτό λέω ότι χρειάζεται οργανωτικότητα, μεθοδικότητα, υπομονή, πέρα από τη θέληση. Νομίζω ότι είναι ένα πακέτο που τα συμπεριλαμβάνει όλα. Σε καμία περίπτωση δεν είναι εύκολη δουλειά. Στο Instagram μπορεί να φαντάζει έτσι λίγο φανταζή και λίγο ωραία και λίγο αυτά. Από πίσω έχει κουβάλιμα, έχει σκόνη, έχει χαμαλίκι. Κάτσε, επειδή κουνάει το κεφάλι το Κατσιαβός, να το ρωτήσω. Για πες, τι άλλο έχει? Συμφωνώ, τι άλλο θέλει? Θέλει αγάπη για μένα. Για να το κάνει οποιοδήποτε, αν το αγαπάει και το θέλει, θα τα καταφέρει. Αυτό για μένα είναι το πιο σημαντικό. Από εκεί και πέρα, όλα αυτά που λέει ο Αντώνης, εννοείται, είναι μια σειρά πραγμάτων που. Δεν χρειάζεται κάποιες ειδικές, κάποιες δεξιότητες. Μιχάλη Σωτηρίου, τι λες? Τι άλλο χρειάζεται? Να έχει κάποιες ξεχωριστές δεξιότητες, δηλαδή να μπορεί να παρακολουθήσει πολλά πράγματα. Θα πρέπει να υπάρχει αντίληψη καταρχήν. Αντίληψη, λοιπόν. Αντίληψη και πάνω απ' όλα να έχει. Πώς να το πω τώρα, να έχει έναν ουρανίσκο σωστό, να μπορεί να καταλάβει αυτό που δοκιμάζει ή ψήνει, αν είναι σωστό για να βγει στην αγορά. Πόσο άμεσα το δοκιμάζεις, μετά από... Πόσο άμεσα το δοκιμάζεις? Το ψήνουμε σήμερα και αύριο γίνεται το κάπινγκ. Την επόμενη μέρα, έτσι. Ακριβώς. Για να μπορούμε να δούμε τα γευστικά χαρακτηριστικά του καρπού, αυτά που μας έστειλε ο farmer, αν είναι αυτά που μας γράφει στο Caprofile,
και αν είναι αυτό που καλύπτει τις ανάγκες της εταιρείας μας ή τις ανάγκες του καταναλωτή. Άρα θέλει και μια εξειδίκευση στο κομμάτι της γευσογνωσίας. Σίγουρα, σίγουρα. Εγώ εντάξει, επειδή το έχω σπουδάσει ήμουνα και επειδή ήμουν σομελιέ σε κουραζιερόπλοια, ναι, θέλει. Αντώνη, εσύ έχεις κάνει σεμινάρια τέτοια, κάπινγκ? Σομελιέ, όχι. Όχι σομελιέ, όχι σομελιέ, είναι μόνο ο κύριος. Έχω κάνει σεμινάρια, νομίζω ότι τα έχω κάνει όλα. Αυτά τουλάχιστον του ΣΚΑΕ που έχει το coffee διπλώμα, έχω πάρει το coffee διπλώμα. Εμείς τότε ήμασταν ΣΚΑΕ, τώρα είναι ΣΚΑ. Οκ. Εμείς πήγαμε πρόγραμμα της ΣΚΑΕ. Ναι, εννοείται, ρε παιδί μου, ότι πρέπει να έχεις βασικές γνώσεις για να μπορέσεις να φτάσεις στο σημείο να καβουρδίσεις έναν καφέ, να τον δοκιμάσεις και να κρίνεις τι αλλαγή χρειάζεται για να αλλάξεις το ψήσιμό σου. Δηλαδή, είναι μια σειρά πραγμάτων που πρέπει να ακολουθήσεις μέχρι να φτάσεις στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Το feedback για το επιθυμητό αποτέλεσμα, ποιος σας το δίνει? Μιχάλη, πες μου. Το feedback. Εκτός από αυτό που ξέρεις εσύ. Εμείς οι ίδιοι και έπειτα όταν ένας καφές βγαίνει στην αγορά προς πώληση, προσπαθούμε να είμαστε όσο πιο κοντά στον κόσμο και στον πελάτη, έτσι ώστε να αναγνωρίζουμε τι έχει πάει λάθος, τι σωστό, πώς το αντιλαμβάνεται ο πελάτης το προϊόν. Δεν είναι, συγγνώμη να το ρωτήσω εγώ τώρα, ως πελάτης θα ρωτάω, έτσι, ως καταναλώτρια. Δεν είναι αργά, άμα φτάσει στον πελάτη, να πάρει το feedback, λέω εγώ? Προφανώς, για να βγει στον πελάτη, έχει περάσει τη διαδικασία όλη αυτή που αναλύσαμε πριν, μέσα από τα πρωτόκολλα τα οποία χρησιμοποιούμε μέσα από το cupping και έχουμε εμπιστοσύνη στο προϊόν και το βγάζουμε. Ναι. Οπότε... Γιατί θέλω να πω σε κάτι άλλο, ότι όταν ήσασταν πίσω από τον πάγκο, είχατε άμεσο feedback από τον πελάτη, έτσι δεν είναι? Αντώνη, θες να πεις, σου λείπει αυτό? Είχαμε άμεσο feedback δουλεύοντας σαν μπαρίστα. Θα πάρεις ένα feedback άμεσο από τον καταναλωτή τύπου μου αρέσει, δεν μου αρέσει, πολύ πιο απλά, νομίζω, πριν κάποια χρόνια, πιο πολύπλοκα τώρα. Είναι λίγο σχετικό αυτό με το feedback. Εγώ θα πω ότι υπάρχουν κάποιοι καφέδες που τους βγάζεις στον καταναλωτή γιατί τους γουστάρεις εσύ, γιατί αρέσουν σε μένα, και υπάρχουν και καφέδες οι οποίοι θα βγάλω στον καταναλωτή γιατί αυτό νομίζω ότι θα αρέσει στον καταναλωτή. Είναι δύο διαφορετικές κατηγορίες που σερβίρεις. Ισχύει αυτό, Μιχάλη? Ισχύει ακριβώς. Αλλά γενικά το feedback έχει μια αλυσίδα πραγμάτων. Εγώ... Μίλησέ μας για αυτή. Δηλαδή, εσύ πώς παίρνεις feedback, αν πρέπει να μας περιγράψεις? Εγώ σαν roster, σαν head roster της εταιρείας, παίρνω feedback από αυτό που ψήνω. Αυτό που θα μας πει, μάλλον ο τελικός καταναλωτής, το feedback, θα πρέπει να έρθει σε συνεργασία με τον μπαρίστα. Γιατί εγώ μπορώ να πω ότι ο καρπός μου είναι αυτός και βγάζει αυτά και για κάποιο λόγο ο μπαρίστα μπορεί να τον βγάλει κάπως διαφορετικά. Οπότε λοιπόν αυτό για να βγει και να γίνει σωστά έχει μια αλφα διαδικασία. Και σε συνεργασία με τον μπαρίστα βγαίνει ένα σωστό feedback. Αν ο μπαρίστα για κάποιο λόγο το πρωί έχει ξυπνήσει στραβά, μπορεί να μην το βγάλει καλά. Οπότε λοιπόν. Πρέπει να σου μεταφέρει ακριβώς ό,τι σου λέει του λέει μάλλον ο πελάτης του, έτσι δεν είναι? Ναι, αλλά. Μιχάλη Κατσιαβέ, κάτσε να μας πει και ο Μιχάλης. Μια ώρα ο Μιχάλης μιλάει. Όχι, ξέρεις γιατί? Επειδή τον παρακολουθώ και πάει να μιλήσει, γι' αυτό λέω. Όχι, δεν πάω να μιλήσω. Συμφωνώ με τον Μιχάλη. Ας το ολοκληρώσει, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Ολοκλήρωσε, Μιχάλη Σωτηρίου, μπερδεύομαι. Πλάκα κάνω. Μιχάλης ταξιάρχης οπότε. Λοιπόν, έλα, συνέχισε. Πες για τον μπαρίστα και το feedback. Ο μπαρίστα θα πρέπει για μένα είναι προσωπικά, ρε παιδί μου, επειδή ο καρπός ξεκινάει από τη φάρμα και έρχεται σε εμάς, στα δικά μας τα χέρια. Ο φάρμερ μας δίνει ένα καπροφάλ και εμείς πρέπει να το βγάλουμε. Ωραία. Από εκεί και έπειτα εμείς δίνουμε κάποιο αλφα πρωτόκολλο στον μπαρίστα και πρέπει να το κάνει σωστά. Αν δεν το κάνει σωστά, ό,τι και να κάνουμε, η εταιρεία δεν θα φανεί στα μάτια σωστά του πελάτη. Οπότε λοιπόν εκεί αλλάζουν όλα. Μιχάλη. Και, ναι, πώς διασφαλίζεις αυτό που θα σου γυρίσει ως feedback ο μπαρίστα? Έχετε κάποιο είδους πρωτόκολλο που ακολουθείτε? Χρειάζεται να είσαι κοντά στον μπαρίστα αυτό. Δηλαδή να υπάρχει μια καθοδήγηση. Για να βγαίνει το προϊόν έτσι όπως σε αντιπροσωπεύει. Δεν υπάρχει λάθος ή σωστό. Ναι. Υπάρχει και λάθος και σωστό, αλλά είναι και τι σε αντιπροσωπεύει, τι θέλεις να δώσεις προς τα έξω. Αντώνη, σου λείπει η εποχή που μίλαγες με τον κόσμο?
περισσότερο? Γιατί σαν ρόστερ μιλάτε το ίδιο με τον κόσμο. Καταρχάς, πείτε μου αυτό. Εγώ ίσως να είμαι ακόμα από τους τυχερούς που ο καβουριστικός μου χώρος είναι μέσα στο μαγαζί, οπότε έχω άμεση επαφή και δεν έχω ακόμα νιώσει ότι μου έχει λείψει. Είμαι σε επαφή. Έλα, πες μου, γιατί πριν στο όχι, χάλασα. Όχι, εγώ κοιτάω. Εσένα σου λείπει ο κόσμος. Όχι, εντάξει, η επαφή με τον κόσμο. Εγώ είμαι άνθρωπος, ο Μιχάλης το ξέρει πολύ καλά, που γυρίζω. Πάω και τους βλέπω όλους. Δηλαδή, στα κενά μου, πέρα από τα δικά μου τα μαγαζιά που θα περάσω να δω, θα πάω να δω τον Αντώνη, θα πάω να δω τον Μιχάλη, να δω παιδιά τι κάνετε, πώς είστε. Δηλαδή, πάω, δεν το χάνω την επαφή, γιατί παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η επαφή. Και πόσο μάλιστα λοιπόν το να είσαι, όχι πέρα από τον πελάτη και τους φίλους, στον πελάτη μάλλον, όχι πέρα από τον πελάτη, στον πελάτη, παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η επαφή, γιατί νιώθει και μεγάλη εμπιστοσύνη όταν πάει ο ιδιοκτήτης της εταιρείας και του λέει τι έγινε, πώς είσαι, όλα καλά και χρειάζεσαι κάτι και εδώ είμαστε. Και μετά είναι το άλλο το κομμάτι, το φιλικό που περνάς από όλους τους φίλους. Και το κομμάτι της πληροφορίας το ρωτάς ευθέως, Αντώνη. Δηλαδή, ας πούμε αντίστοιχα, όπως λέει ο Μιχάλης, πάει στα μαγαζιά και τη ζητάς έτσι την πληροφορία από τους ανθρώπους που συνεργάζεσαι. Εγώ πλέον δεν θέλω να πηγαίνω. Κουράστηκα. Όχι, εγώ πλέον προτιμώ να κάθομαι στο... Του χρόνου θα κάνουμε ένα πάνελ για συνταξιούχους. Τέλεια. Να με καλέσεις. Όχι, εγώ τώρα προτιμώ να κάθομαι στο εργαστήριο και να δουλεύω και να είναι τα νέα παιδιά έξω και να κάνουν... Άρα δεν είναι το κομμάτι που εσύ αφήνεις σε άλλους. Έχεις συνεργάτες γι' αυτό. Θα βρεθώ σε μέρες στο μαγαζί, θα υπάρχει επικοινωνία με τον κόσμο, θα γίνουν χαβαλές που πρέπει να γίνει. Δεν νομίζω ότι μου λείπει το θέμα του πόστο, ας πούμε, πίσω από τον μπαρ. Το έχω κάνει πάρα πολλά χρόνια. Μιχάλη, Μιχάλη Κατσιαβέ, μια και άνοιξες πρόσφατα, ποιες αντικειμενικές δυσκολίες μπορεί να αντιμετωπίσει κάποιος ο οποίος αποφασίζει να ασχοληθεί με το roasting? Τις έχεις πολύ πρόσφατες. Ναι, σίγουρα πρέπει να υπάρχει πολύ μεγάλη οργάνωση. Σίγουρα πρέπει, βασικά αυτό που εγώ αντιμετωπίζω ήδη τώρα σαν δυσκολία, είναι το κομμάτι του χώρου. Ο χώρος ο δικός μας, ας πούμε, είναι κάτι το οποίο... Η διαμόρφωση εννοείς. Η διαμόρφωση και αυτό, ξέρεις, όσο η δουλειά εξελίσσεται, σε περιορίζει ίσως. Ναι, το κομμάτι του χώρου με την έννοια, η συσκευασία, οι πρώτες ύλες, τα σακουλάκια σου, το γραφιστικό σου, όλα αυτά, επειδή είμαι πολύ εγώ αρχή σε αυτό το κομμάτι, με δυσκολεύουν αρκετά. Να πω τώρα, έτσι, θα το ρωτήσω, μήπως όμως δεν πρέπει να είμαστε και συγκεντρωτικοί? Δηλαδή, ο Αντώνης ο Καριώτης λέει ότι έχει ανθρώπους σιγά-σιγά για κομμάτια που δεν αντέχει, όπως είπε, ή δεν θέλει να ασχοληθεί. Εντάξει, αυτός πάει και δουλειά, ρε παιδί μου. Τώρα, όσο μεγαλώνει ο όγκος της δουλειάς, όσο αυξάνονται οι πωλήσεις, γενικότερα όσο η δουλειά μεγαλώνει, εννοείται ότι μεγαλώνει η ομάδα, κάποια πράγματα τα λαμβάνουν άλλοι άνθρωποι, είναι η φυσιολογική εξέλιξη των πραγμάτων. Ναι. Μιχάλη Σωτηρίου, εσύ αντικειμενικά ποιες θεωρείς δυσκολίες για ένα ρόστερ να αντιμετωπίσει? Δηλαδή, ανοίγοντας μια επιχείρηση, έτσι, όχι στη διαδικασία. Στις αρχές του ανοίγματος. Ναι. Ποιες είναι οι δυσκολίες που μπορεί να αντιμετωπίσει Ναι, πρακτικά. Εντάξει, ο χώρος, πώς θα γίνει σωστά διαρρύθμιση, η παραγωγή, η γραμμή παραγωγής πώς θα βγει και ανάλογα όχι κάθε εταιρεία, κάθε άνθρωπος που θέλει να κάνει αυτό το συγκεκριμένο πράγμα θα πρέπει να βολιδοσκοπήσει κάπου συγκεκριμένα. Θέλω να κάνω αυτό. Θέλω να είμαι micro roastery. Θέλω να είμαι μεγάλο roastery. Οπότε λοιπόν όλα αυτά έχουν κάποιες διαδικασίες. Το micro roastery δεν θέλει μια τεράστια γραμμή παραγωγής, γιατί λες ψήνω 50 κιλά, ξέρω εγώ, 20 κιλά την ημέρα, τα πουλάω, είμαι ευχαριστημένος, σταματάω. Όσο λοιπόν όμως σκέφτεσαι να κάνεις μεγαλύτερα βήματα, πρέπει να σκέφτεσαι τη γραμμή παραγωγής και το πώς θα το στήσεις σωστά. Δεν σε οδηγεί και η δουλειά όμως, γιατί αντιλαμβάνομαι ότι μπορεί εσύ να έχεις στοχεύσει εκεί, όπως λες, αλλά η δουλειά να λέει ότι μπορείς λίγο παραπάνω. Αν λέει η δουλειά λίγο παραπάνω, μάλλον δεν τα έχεις στοχεύσει σωστά. Οπότε μένει σε αυτό που λες. Εγώ ποτέ δεν έγραψα στην ταμπέλα μου micro roasters. Γιατί δεν ήμουνα ποτέ micro roasters.
Ξεκίνησα με ένα μηχάνημα 15 κιλών, τότε με τον Αντώνη, και αυτή τη στιγμή έχω 3 μηχανήματα και πάω για 4ο. Οπότε λοιπόν δεν ήμουν ποτέ ούτε θεωρώ ότι είμαι micro roasters. Το να κάνω μια εταιρεία διαφορετική micro roasters, να δουλεύει το πρωί στις 8 και στις 4 να κλείνει ό,τι και να γίνει, αυτό ναι, μπορεί να λέγεται micro roasters. Να γυρίσω τώρα, θέλω πάλι στον Κατσιαβό και να το ρωτήσω, επειδή είναι πρόσφατο, όπως είπαμε. Έχεις έρθει ποτέ σε κόντρα ως επιχειρηματίας, που έχει ένα budget, έχει ένα πρόγραμμα, στα συνέχεια των προηγούμενων, με βάση το τι θα ήθελες να ψήνεις ή δηλαδή να πεις αυτό θα ήθελα να ψήσω αυτόν τον καφέ, αλλά όχι. Πολλές φορές και επιχειρηματικά σκεπτόμενος δεν μπορώ να πω ότι παίρνω και τις καλύτερες αποφάσεις. Με την έννοια ότι πολλές φορές προβαίνω σε αγορές καφέδων αρκετά ακριβών που δεν έχουν και τόσο ανταπόκριση προς πώληση. Απλά επειδή ακόμα είμαι πολύ νέος εγώ στον χώρο και έχω το συναίσθημα λίγο πιο πάνω, ακόμα τουλάχιστον, δεν ξέρω τώρα πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα, δεν μπορώ να πω ότι σκέφτομαι τελείως επιχειρηματικά. Ακόμα σκέφτεσαι, δηλαδή θες να πεις ότι σε παρασύρει αυτό το πάθος. Είναι fascinating να ψήσεις κάτι διαφορετικό. Ναι. Και αυτό, Αντώνη, εσύ, αυτό που λέει τώρα... Το πίνω μόνος μου μετά. Το πίνω μόνος μου μετά. Έχεις και φίλους να το μοιράσεις. Ναι, αυτό εννοώ, δεν έχει ανταπόκριση αλλού. Μην πάθεις τίποτα. Γιάννης κερνάει. Αντώνη, εσύ αυτό που λέει τώρα ο Μιχάλης που είναι στο ξεκίνημα, σαν παιδική ασθένεια, το ξεπέρασες γρήγορα ή έψινες και εσύ ότι σου άρεσε για καιρό? Εγώ προσωπικά εδώ και χρόνια κρατάω μια πολύ συγκεκριμένη γραμμή, σαν Sapid. Έχουμε μόνο ποιοτικούς καφέδες. Δεν έχει να κάνει με τη γεύση. Έχουμε καφέδες που δεν μπορούν να πουληθούν καταρχάς λόγω τιμής. Δηλαδή αυτή τη στιγμή στην κατάψυξη, ξέρω εγώ, έχουμε ένα καφέ από 90+, τον είχαμε αγοράσει κάποτε 3.000 ευρώ το κιλό. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιος καταναλωτής που μπορεί να αγοράσει. Αυτό σε τι μεταφράζεται στο φλιτζάνι, επειδή δεν είμαστε καλοί, εμείς δεν ξέρουμε τη δική σας δουλειά. Αυτός που, δηλαδή, λίγο πολύ, μη μας πεις τη διαδικασία, πόσο θα έκανε? Είναι ένας καφές που τον αγοράσαμε για να διαγωνιστούμε σε ένα παγκόσμιο πρωτάθλημα στη Βοστόνη, στο Brewers Cup. Ένας εξαιρετικός γευστικά καφές. Παρόλα αυτά δεν σημαίνει ότι θα σου αρέσει. Σαν καταναλώτρια μιλάω. Μπορεί να το πιείς και να μου πεις τι βλακεία είναι αυτή. Η γεύση είναι κάτι καθαρά υποκειμενικό. Η ποιότητα όμως έχει διαβαθμίσεις οι οποίες πλέον δεν κρύβονται. Υπάρχει το ίντερνετ, μπορεί να δεις τι αγοράζεις, τι καφέδες είναι, αν είναι καλή, δεν είναι. Η γεύση είναι κάτι το οποίο είναι πολύ υποκειμενικό. Μιχάλη, εσύ, Σωτηρίου, αγοράζεις καφέδες που τους αγοράζεις για να τους ψήνεις μόνος σου ή το έχεις περιορίσει? Το έχω περιορίσει και πάω κατά παραγγελία, γιατί όπως και ο Αντώνης έχει ένα πάρα πολύ ωραίο μαγαζί το παιδί στην Πετρούπολη, έχω και εγώ ένα δικό μου μαγαζί στην Νίκαια εταιρικό, οπότε λοιπόν ό,τι παίρνω, όταν είναι πολύ ακριβό, δηλαδή κάθε Χριστούγεννα, ξέρω εγώ, κάθε μια φορά το χρόνο φέρνω 2 βαρελάκια Blue Mountain. Δεν τα βγάζω για να τα πουλήσω, γιατί είναι πανάκριβος ο καφές. Τα βγάζω κάτω και τα σερβίρω φλιτζάνι. Ναι, τα περιορίζεις αυτά γιατί είναι τα κοστολόγια πολύ μεγάλα. Οπότε περιορίζεσαι σε κάτι πιο εμπορικό, χωρίς να σημαίνει ότι δεν είναι ποιοτικό, έτσι. Ναι, σίγουρα. Το εμπορικό δεν είναι πάντα το που λέμε ότι είναι ποιοτικό. Δηλαδή υπάρχει η Βραζιλία που είναι εμπορικά και είναι πάρα πολύ ωραία και υπάρχει η Βραζιλία η οποία είναι μια εμπορική Βραζιλία. Δεν είναι ωραία, είναι αυτό που πίνουμε κάθε μέρα. Αν σήμερα θέλαμε να πούμε ότι ποια είναι η τάση στο roasting, δηλαδή κάνουμε μέτριο ψήσιμο, σκούρο, τι κινείται περισσότερο? Θες να ξεκινήσεις εσύ? Ναι, τώρα και αυτό είναι πάλι λίγο αυθαίρετο. Καλά, έχει να κάνει, ναι, αλλά με βάση τη δικιά σου δουλειά, τι βλέπεις? Το τι θεωρεί κάποιος light, ναι, δεν ξέρω. Επειδή αλλάζουν τα γούστα ανά περιόδους του κόσμου. Ναι, σιγά-σιγά νομίζω ότι ο κόσμος αναζητά λίγο παραπάνω να ξεφύγει από τα ιταλικά χαρμάνια, ίσως.
Σίγουρα έχουν ακόμα τη μεγαλύτερη βαθμίδα της αγοράς, δηλαδή ο κόσμος προς τα εκεί ακόμα είναι η προτίμησή του, αλλά σιγά-σιγά βλέπεις όλο και περισσότερους να ζητάνε λίγο περισσότερο την ελληνική νοοτροπία σε πιο απαλή προσέγγιση καβουρδιστικά. Έτσι τουλάχιστον αισθάνομαι εγώ. Αντώνη, εσύ τι feedback έχεις γενικά και πού κινείται? Εγώ νομίζω ότι την περάσαμε την εποχή του light, medium, dark. Νομίζω αυτή η μόδα αρχίζει και περνάει. Έχουν μπει πλέον καφέδες, οι οποίοι, παράδειγμα, ας πούμε, ένας καφές, ο οποίος είναι fermented και βαθύ fermentation, ας πούμε, έχει υποστεί. Στην πραγματικότητα θα τον βλέπεις σκούρο, αλλά είναι light ψημένος. Θέλω να πω ότι λίγο αυτή η μόδα του light, medium, dark πέρασε σαφώς. Μπήκαν οι διαφορετικές επεξεργασίες, γι' αυτό έτσι. Εντάξει, δηλαδή, έχει παίξει θεωρώ ρόλο αυτό. ότι πλέον το βαρύ ιταλικό ψήσιμο που θα δεις έναν καφέ, να το πω έτσι λαδωμένο, ρε παιδί, με πάρα πολλά έλαια, νομίζω ότι αυτό γενικά έχει έρθει και έχει κάνει ένα βήμα πίσω ακόμα και από τους Ιταλούς τους ίδιους. Ναι. Οπότε προσπαθούν, νομίζω, όλοι σιγά-σιγά να ψήνουν λίγο καλύτερα τους καφέδες τους. Νομίζω ότι τα ελληνικά δεδομένα και τα παγκόσμια δεδομένα κινούνται σε ρυθμούς, ας πούμε, ενός μέτριου ψησίματος, με το μεγαλύτερο, ας πούμε, ποσοστό καταναλωτών, ειδικά σε ένα εσπρέσο, να μην έχει ο καφές υπερβολική οξύτητα. Νομίζω ότι πλέον αυτό είναι ξεκάθαρο στην αγορά, στους πελάτες μας, σε όλους εδώ, ότι ο κόσμος δεν του αρέσει στον εσπρέσο υπερβολική οξύτητα, έτσι είναι? Έτσι ακριβώς είναι. Νομίζω... Εντάξει, να ξέρεις κάποιους ουρανίσκους που θέλουν αυτό το πράγμα, τα λεμόνια και τα... Ναι, όχι, θέλουν κάτι πιο soft, κάτι πιο ωραίο, κάτι πιο σωστό. Και διαγωνιστικά, έτσι. Δηλαδή, κάποτε οι διαγωνισμοί βάζαμε 20 γραμμάρια, 22, να πάρουμε τέρμα οξύτητες, αυτό. Νομίζω ακόμα και στους διαγωνισμούς αυτό έχει αλλάξει. Πλέον ζητάμε ισορροπία, άλλα χαρακτηριστικά, πιο... Μιχάλη, εσύ τι feedback έχεις για το τι αρέσει στον κόσμο? Ας πιάσουμε την οξύτητα που είπε τώρα ο Αντώνης, δηλαδή για να... πού κινούνται πια οι προτιμήσεις. Τίποτα, θέλουν κάτι πιο commercial, ένα γλυκό πιο το καφέ, να μπορούν να πιούν... Εντάξει, αν κάνεις έρευνα, δηλαδή εγώ που έχω ρωτήσει πολλές φορές ανθρώπους, θέλουν το πρωί να πιούν ένα καφέ να είναι πολύ δυνατός, τους ξυπνείς και όλοι λένε τα... Και μετά θέλουν ένα καφέ να είναι πιο soft και μετά θέλουμε ένα καφέ, εντάξει, προς το τέλος θα το δούμε και έτσι και αλλιώς και μετά τις 12 η ώρα κάτι άλλο. Το οποίο, αν θυμάμαι καλά, εντάξει, τώρα λέμε για το κομμάτι αυτό, εγώ από το feedback που έχω πάρει από τον κόσμο είναι ότι θέλουν όλοι να έχουν ένα καφέ soft, να πίνεται και να είναι ευχάριστος. Τώρα, κάθε ώρα έχει το διαφορετικό κομμάτι. Κάποια στιγμή με τον Αντώνη τον Καριώτη μας κάλεσε η Αθηναϊκή ηθοποιία, θυμάσαι, που ήταν το 2015. Φωτογραφήθηκαμε για το περιοδικό, για το Snack and Coffee. Και μας ζήτησε να κάνουμε. Δεν το θυμάσαι, μας είχαν δώσει και από 3-4. Ποια χρονιά? Ήταν το 2015 που. Μιχάλη, αυτό είναι πολύ ωραίο να το ξέρεις και εσύ, γιατί τότε ήταν η Αλεξάνδρα η Παπαδημητρίου η αρχισυντάκτρια, καλή της ώρα. Και μας καλεί τότε η Αθηναϊκή ηθοποιία, εμένα, εσένα και τον Κώστα, να κάνουμε κάτι το οποίο θα μπορεί να καλύψει τον καταναλωτή μετά τις 12 η ώρα. Γιατί στις 10 η ώρα πίνεις καφέ, στις 12 κάνεις ένα κολατσό, στις 3 θα πιεις ένα καφέ ή ψάχνεις κάτι άλλο. Οπότε λοιπόν ήθελε η Αθηναϊκή ηθοποιία να κάνουμε κάποια κοκτέιλ με μπύρα και καφέ. Το έχω δει το θέμα, γιατί ήμασταν συνάδελφοι με την και τότε, αγαπητή Αλεξάνδρα. Και εγώ ήμουν στα άλλα περιοδικά, οπότε ξέρω, το θυμάμαι πολύ καλά το θέμα αυτό που λες. Πρόσεξε, λέω, για να ξαναγυρίσω πίσω στο θέμα, για το θέμα του καφέ soft και οι ώρες παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο η ώρα. Ωραία, και τότε μας είχε δώσει, αν θυμάσαι καλά, η Αθηναϊκή ηθοποιία κάτι κυβότια μπύρες. Και εγώ διάλεξα την Δεσπεράρδος που είχε και τεκίλα. Είχα πει 10 κυβότια. Είχα γίνει, έπιναγα. Για να το κάνουμε έτσι, Και την τελευταία μέρα του λέω: Αντώνη, δεν βγάζω άκρη. Έρχομαι πάνω, πάω στον Αντώνη και βγάλαμε μαζί τη συνταγή τότε. Είχαμε κάνει μια τρομερή συνταγή με τζίτζερ, πορτοκάλια, κανέλες μέσα, κοσταρίκες. Θυμάσαι κάτι αντίστοιχο, καμιά αστεία τέτοια ιστορία κι εσύ? Αστεία από ιστορία. το ψήσιμο έχεις να μας πεις κανένα καλό? Πολλές φορές έχω μπερδέψει το καβουρισμένο με τον πράσινο.
Πώς γίνεται αυτό? Αχρωματοψία. Γίνεται. Στις αρχές. Το έχουμε πάθει όλοι αυτό. Το έχουμε πάθει όλοι. Μετά. Ξεψηρίζεις μετά. Υπάρχουν ιστορίες να Πού να ακούσεις. το Αντώνη, εσύ που γελάς με το Μιχάλη, έχεις κάνει Κοιτάξτε, κανένα καλό? είναι κάτι που όλοι οι καινούργοι roaster, το έχω πάθει και εγώ πάρα πολλές φορές, ειδικά στις αρχές. Ανοίγεις την πόρτα και πέφτει ο ομός στο ψημένο. Ναι. Εντάξει, κάνει, πλάκα. Πέφτει ο μόνος στο ψημένο. Το έχουμε πάθει όλοι αυτό. Σε τι ποσότητες? Ανάλογα το Και τι καβουριστήρι. κάνεις, το πετάς, κάθεσαι και το ξεχωρίζεις? Πώς κάνει η μαμά μας στη φακή. Οκ. Κάνα 2 εβδομάδες κάνεις αυτό το πράγμα. Δεν ξέρετε, το θέμα είναι, επειδή λέμε ότι είναι οδηγός επιβίωσης, με αυτά που ακούν, μάλλον θα παραμείνουν μπαρίστα μερικοί, δεν θα γίνουν ποτέ ρόστερ. Εντάξει, τέτοιες ιστορίες μπορεί να ακούσει. Εγώ το Πες χειρότερο... μας το δικό σου. Το δικό μου πέρα από αυτό που έχουν κατόρθωμα. πάθει τα παιδιά, γιατί το έχω πάθει κι εγώ. Ήταν την πρώτη χρονιά κάτω στο Κερατσίνι τότε. Έψηνα μέχρι το 10 η ώρα το βράδυ για να μπορώ να βγάλω Μιχάλη την παραγωγή. Και το 15 τότε που είχα εγώ, ο φιλοσυλλέκτης, έπρεπε να κάνεις emergency stop αφού έχεις ψήσει πολλά κιλά για να τον αδειάσεις. Εγώ για κάποιο λόγο το είχα ξεχάσει. Και έψηνα, είχε πάρει φωτιά ο φιλοσυλλέκτης. Βγαίνω έξω. Ωραία, κάπου έχει πάρει φωτιά, λέω ρε παιδιά. Τι είναι αυτή, ρε εδώ πέρα, γάμο ζωντανή. Και εγώ ήμουν εγώ. Αλήθεια. Και αυτό πολύ σύνηθες, Και έρχεται ένας και μου λέει, η καμινάδα σου βγάζει πολύ άσπρο καπνό. Και εγώ το ρίξα στο χαβαλέ και το λέω θα βγάλουμε πάπα. Θα βγάλουμε πάπα, το λέω σε λίγο. Και κοιτάω παιδιά και εγώ ήμουν εγώ, έχω κινήσει τα μπουριά. Ωραία. Να γίνει κάποιος ρόστερ, λοιπόν, για να το κλείσουμε. Τι συμβουλεύετε, αν θέλει κάποιος να ακολουθήσει τα δικά σου βήματα? Να γίνει πρώτα πυροσβέστης. Αντώνη, για πες τώρα, σοβαρά. Λοιπόν, να γίνει ρόστερ. Τι πρέπει να κάνει? Πρέπει να το αγαπάει. Αυτό είναι. Πρέπει να περάσει από όλα τα στάδια. Δεν θα πούμε για την επεξεργασία, παύλα, πράσινος καφές και οτιδήποτε. Να ξεκινήσει να φτιάχνει καφέ, μάλλον να ξεκινήσει να καθαρίζει τα πάσα. Να ξεκινήσει να δει τι σημαίνει φλιτζάνι. Να ξεκινήσει να δει τι σημαίνει δοσολογία και σιγά σιγά να κάνει τη μετάβαση. Αν πραγματικά το αγαπάει και όχι να πει ότι θα πάει να πάρει λεφτά, γιατί δεν θα πάρει ποτέ λεφτά. Ναι. Γιατί είναι και λίγο μόδα, συγγνώμη, σε διακόπτω. Είναι και λίγο μόδα. Οπότε σου λέει. Είναι μόδα για τώρα για τα παιδιά που βγαίνουν, αλλά η ουσία το επαγγελματικό κομμάτι δεν μπορούν να το καλύψουν. Έτσι, γιατί όταν εμείς, και νομίζω και ο Μιχάλης, είμαστε πιστοποιημένοι, έχουμε HASP, έχουμε ISO και μπορούμε να κάνουμε εξαγωγές, μπορούμε να μιλήσουμε με κόσμο στο εξωτερικό, να κάνουμε 1002 πράγματα. Ο άλλος, η μόδα είναι το να ψήσω 10 κιλά καφέ και να το δώσω κάπου. Δεν καλύπτει κάτι. Καλύπτει τον επιχειρηματία γιατί θέλει να πάρει φθηνό καφέ και να πει ότι, κοίτα φίλε, εσύ μου πουλάς τόσο, αλλά εγώ σου πουλάω τόσο. Αλλά όταν θα γίνει η ζημιά όμως, χτύπα ξύλο γιατί είναι τρόφιμο και θα πάνε στον τύπο που το έψησε και θα του πούνε φέρε μας τα πιστοποιητικά σου. Γιατί εμάς, αν γίνει κάτι, θα πούμε: ορίστε, ο κύριος Αντώνης με πιστοποίησε. Περάστε, σας παρακαλώ, και μιλήστε με τον κύριο Αντώνη. Να μιλήσω με τον κύριο Αντώνη. Να μιλήσω με τον κύριο Τι πρέπει να. Κάποιος που θέλει πολύ να γίνει ρόστερ, λοιπόν, ποια βήματα πρέπει να ακολουθήσει και να είναι το πιο σημαντικό αυτό που θα προσέξει? Τον καφέ να μάθει, αυτό χρειάζεται. Δηλαδή... Ως πρώτη ύλη ή και ως αποτέλεσμα? Όχι, πρέπει να μάθει το προϊόν που θα δουλέψει μαζί του. Δηλαδή, ένας που θα γίνει σεφ πρέπει να μάθει βασικά πράγματα. Πρέπει να μάθει ανατομία του ζώου, το μοσχάρι. Δηλαδή, ένας που θέλει να γίνει roaster πρέπει να μάθει όλες τις βασικές αρχές του καφέ. Από εκεί πρέπει να ξεκινήσει. Ιδάλλως, δεν θα εξειδικευτεί ποτέ, εννοώ ότι εν δυνάμει όλοι μάγειρες είμαστε. Δηλαδή, σιγά το δύσκολο να βάλεις ένα κοτόπουλο στο φούρνο και να το ψήσεις. Αλλά υπάρχει και ο επαγγελματίας, ο σεφ, που ξέρει 10.000 πράγματα παραπάνω για το κοτόπουλο, για το φούρνο του, για τα εργαλεία του, για τις θερμοκρασίες του, για το πόσο ζουμερό πρέπει να είναι, για 1.002 πράγματα. Αντίστοιχα και η δουλειά μας για να θεωρήσει επαγγελματίας roaster είναι αυτονόητο ότι πρέπει να ξέρεις όλες τις βασικές αρχές του καφέ. Ναι, νομίζω τα είπαν τα παιδιά όλα. Και θα προσθέσω απλά ότι για μένα χρειάζεται να έχεις και το μικρόβιο να εξελίσσεσαι και να ψάχνεσαι και να μην μένεις στάσιμος. Αυτό.
Okay. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να δούμε μήπως κάτι θέλει να ρωτήσει ο κόσμος που μπορεί να φιλοδοξεί να κάνει κάτι αντίστοιχο με εσάς. Γεια σας. Γεια σας. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Είναι η πρώτη φορά που είμαι εδώ κοντά σας, αλλά έχω δύο απορίες. Η μία απορία είναι εσωτερική, κοντά στα δικά σας θέματα, και το άλλο είναι από τις γνώσεις που έχετε από την αγορά. Στην πρώτη ερώτηση. Τι σημαίνει για σας πρωτόκολλο στο καφέ και στη διαδικασία του roasting? Και η δεύτερη ερώτηση, για να τελειώσω τέλος πάντων τις ερωτήσεις, είναι στην αγορά που βρισκόμαστε τώρα στην Ελλάδα ή στην Ευρώπη, ή όπως θέλετε να το βάλουμε στον κόσμο. Το αντικείμενο που παρακολουθήσαμε έχει χώρο? Τα νέα παιδιά, όταν θα έρθουν, θα βρούνε χώρο για να αναπτυχθούν? Ευχαριστώ πολύ. Ποιος θέλει να το απαντήσει αυτό? Αντώνη, ναι. Να ρωτήσω τι εννοείται πρωτόκολλο. Φαντάζομαι ότι το πρωτόκολλο υπάρχει μια διαδικασία. Δίνω το μικρόφωνο στον κύριο, συγγνώμη. Δεν έχει τελειώσει η ορχήστρα. Για μένα πρωτόκολλο είναι πρωτόκολλο επικοινωνίας. Συγγνώμη, δεν άκουσα. Στο δικό μου αντικείμενο, πρωτόκολλα είναι πρωτόκολλο επικοινωνίας. Οι ειδικοί, όπως εσείς, που κάθονται και γράφουν ένα συγκεκριμένο τρόπο που θα πρέπει να γίνει μια διαδικασία. Ας πούμε, για να πάρετε το feedback από τον πελάτη ή τον άνθρωπο που θα σας δώσει το feedback στο δικό σας αντικείμενο, κάπως θα έχει συμπληρωθεί μια λίστα από πράγματα. Δεν θα την κάνω εγώ για σας, θα την κάνει κάποιος ειδικός όπως εσείς. Εγώ νομίζω ότι υπάρχει ένα πρωτόκολλο, το οποίο θα πω ότι είναι το τυπικό. Κάποια πράγματα τα οποία θεωρούνται στάνταρ, και από εκεί και πέρα νομίζω ότι ο καθένας έχει κάποια δικά του πρωτόκολλα. Παράδειγμα, η σωστή σειρά των πραγμάτων θα ήταν, ας πούμε, να καβουρδίσεις έναν καφέ, να περιμένεις να κάνει την γκάζ, να τον κάνεις κάπινγκ την επόμενη μέρα, να τον κάνεις σε 3 στάδια κτλ. Είναι ένα κλασικό πρωτόκολλο. Αν ρωτάτε εμένα, εγώ δεν το ακολουθώ αυτό το πρωτόκολλο. Έχω ένα πρωτόκολλο το οποίο εμένα λέει ότι τον καφέ μου, αφού τον καβουρδίσω, τον κάνω κάπινγκ αμέσως μετά, αφήνω το ποτήρι όπως είναι και τον ξαναδοκιμάζω την επόμενη μέρα. Μπορεί να το θεωρήσει σωστό ή λάθος. Αλλά θέλω να πω, υπάρχουν κάποια στάνταρ πρωτόκολλα και από εκεί και πέρα ο καθένας κτίζει τα δικά του. Θέτει τα δικά του πρωτόκολλα. Σωστό. Και για το κομμάτι, για το χώρο στην αγορά για νεότερα παιδιά, ωραία ερώτηση. Χώρος υπάρχει. Υπάρχει για όλο τον κόσμο. Η ουσία είναι να είσαι σωστός, να μπορείς να δώσεις σωστή πρώτη ύλη στον καταναλωτή και να παραμείνει σωστός. Γιατί έχει ξεκινήσει μια καραμέλα, να το πω έτσι, που λένε όλοι, ναι, μωρέ, να πάρω από ελληνικό ρόστερ ή να πάρω από ρόστερ, αλλά θα είναι σταθερός, δεν θα είναι σταθερός. Δηλαδή, όλες οι άλλες εταιρείες, οι μεγάλες εταιρείες και τα μεγάλα brand, τι κάνουν? Γιατί έχω δουλέψει σε μεγάλο brand. Ψήνουν και αυτοί καφέ. Η ουσία είναι να μπορεί να κρατήσει σταθερό το προϊόν σου. Όμως, υπάρχει ένας παράγοντας που θα πρέπει να τον ξέρουν όλοι. Ο καφές είναι γεωργικό προϊόν και ποτέ δεν μπορεί να είναι σταθερό. Η μαγιά του ρόστερ είναι μετά το πώς θα μπορεί να το ξαναφέρει στα ίδια γευστικά χαρακτηριστικά που είχε τον προηγούμενο. Διότι εκεί πέρα είναι. Τώρα θα μιλήσω και σαν σομελιέ με την ιδιότητα του σομελιέ. Το σταφύλι δεν είναι κάθε χρόνο το ίδιο. Στο νησί μου στη Σαντορίνη με το θιάφι που βάζουν, προσπαθούν να βγάζουν κάθε χρόνο το ίδιο πράγμα. Δεν γίνεται να βγει το ίδιο. Έχει χώρο για πολύ κόσμο. Η ουσία είναι να μπορείς να είσαι σωστός, να μπορείς να βγεις στην αγορά και να έχεις δυναμική να συγκρουστείς, γιατί θα συγκρουστείς με μεγάλες εταιρείες. Και μετά είναι η σταθερότητα. Που η σταθερότητα είναι πολύ δύσκολο πράγμα. Θα πρέπει να είσαι πάνω από τον καρπό. Και το πιο απλό παράδειγμα που μπορώ να πω, γιατί πριν μίλαγε ο Φώτης ο Λέφας, έχει φέρει το παιδί ένα υγρασιόμετρο που κάνει δεν ξέρω πόσες χιλιάδες ευρώ που το έχουμε πάρει εμείς και κάθε μέρα κάνουμε το ίδιο πράγμα. Μετράμε, ξαναβλέπουμε τον καρπό πριν και μετά το ψήσιμο, να δούμε αν είναι σωστός. Αυτό είναι το κομμάτι. Αλλά θα πρέπει αυτός που θα βγει στην αγορά, ο νέος, να έρθει να δει τι κάνουν οι παλιοί
και να πατήσει επάνω τους και να γίνει καλύτερος. Γιατί πάντα λέμε ότι ο μαθητής γίνεται καλύτερος από τον δάσκαλο. Αυτό. Ωραίο αυτό. Μιχάλη, θέλεις κάτι να συμπληρώσεις? Νομίζω πως τα καλύψαμε όλα. Εκτός αν ο κόσμος αν υπάρχει κάποια άλλη απορία. Που τώρα που είναι... Ο Νίκος εκεί ο Τσιαούσης, όχι. Δεν ξέρω. Ναι, το έχετε μετανιώσει, ναι ή όχι? Που πράγμα? Γίναμε ρόστερ. Πολύ ωραία ερώτηση. Κοίτα, εγώ επειδή το αγαπούσα πολύ, πριν μπω στο ψήσιμο, το αγαπούσα πάρα πολύ. Όταν γνώρισα τον Αντώνη, το αγάπησα περισσότερο. Όχι, δεν το έχω μετανιώσει. Ίσα-ίσα που το αγαπάω πολύ πιο πολύ ακόμα. Αυτό που λέω εγώ για μένα είναι ότι το έκανα επειδή το αγαπούσα. Δεν το έκανα για να βγάλω λεφτά και γι' αυτό δεν το έχω μετανιώσει. Άσχετα εκεί που με έχει πάει η δουλειά μου. Νομίζω ότι... Τι, βγάζει λεφτά? Βγάζει λεφτά? Όχι, δεν είπα ότι έχω λεφτά. Όχι, στο άλλο στάδιο είπα. Όχι, στη Φιλαδέλφια. Άλλο στάδιο είπα. Όχι, δεν το έχω μετανιώσει. Και το αγαπάω, Νίκο, και να σου πω την αλήθεια, αν πάλι μου λέγανε ότι... Επειδή έχω πάει και έχω δείξει και σε δύο ανθρώπους να ψήνουν κάποια πράγματα, μου λέγανε κάποια πράγματα, θα το ξανά κάνω από την αρχή. Δεν το μετανιώνω. Αντώνη, θα το ξανά κάνεις από την αρχή? Ναι. Δεν το έχεις μετανιώσει? Όχι. Για μένα είναι ευλογία ότι κάθε μέρα κάνω μια δουλειά που μου αρέσει. Αυτό. Δεν τη βαριέμαι σχεδόν ποτέ, γιατί παράδειγμα, το να καβουρδίζω κάθε μέρα, ας πούμε, σαφώς υπάρχει ένας καφές σταθερός. Είτε αυτός είναι μια Βραζιλία που προσφέρουμε, είτε ένα blend. Αυτό έρχεται κάποια στιγμή και γίνεται βαρετό με την έννοια ότι τα μηχανήματα είναι πλέον στον αυτόματο. Οπότε αυτό που κάνουμε είναι... αλλά επειδή φέρνουμε συνεχώς καφέδες καινούριους, πάντα είναι το ενδιαφέρον ότι να το ψήσουμε εκεί, να το ψήσουμε έτσι, να το δούμε, να το κάνουμε κάπινγκ. Μία απάντηση στην προηγούμενη ερώτηση για τους νέους που μπαίνουν στο roasting, εγώ θα πω ότι εδώ που είμαστε τώρα, αυτοί που είμαστε, η καλύτερη απάντηση είναι ο Μιχάλης ο Κατσιαβός. Όχι σαν νέος ηλικιακά, αλλά σαν από μπαρίστα roaster, νομίζω είναι το καλύτερο παράδειγμα ότι τα πάει εξαιρετικά. Αλλά θα πω κάτι, συγγνώμη. Οι γνώσεις του ως μπαρίστα είναι αυτές που μπορούν να τον καταξιώσουν τώρα και σαν roaster. Δεν θα μπορούσε να είναι τόσο καλός, γιατί καβουρδίζει πάρα πολύ καλά. Δεν θα μπορούσε να το κάνει αν δεν είχε όλες αυτές τις γνώσεις σαν μπαρίστα. Άρα σαφώς υπάρχει χώρος, αρκεί να μην θέλουμε από το βήμα 1 στο 10. Να φτάσουμε στο 10. Έχουν 9 ακόμα βήματα να κάνουμε. Πόσα χρόνια ήσουν μπαρίστα? Συγγνώμη, τώρα μια και σε ανέφερε. Είμαι μπαρίστα. Και ακόμα είσαι. Αλλά ναι, είμαι από το 2010. Άρα είσαι κοντά 15 χρόνια. Όχι. Πόσα είναι, 13. Πιο πίσω. Το 10-13, ναι. Όχι, όχι το 10, από το 8, πότε ήταν. Πιο πίσω πρέπει να είναι. Ναι, δεν θυμάμαι. Όχι, είμαι πάνω από 15 χρόνια. Μπαρίστα. Εγώ σε είχα πετύχει όταν δούλευε στο Μίτσο, πάνω στο Μεγάλο. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση? Ναι, παρακαλώ. Καλησπέρα. Γεια σας. Ο ρόστερ είναι επάγγελμα ή μπορεί κάποιος, δηλαδή θα βγάλει λεφτά από αυτό, ή μπορεί κάποιος να ψήσει, να καβουρδίσει, όπως θα πες το, για το δικό του μαγαζί και μόνο? Αξίζει, αυτό θέλω να πω. Στο να καβουρδίζει για το δικό του μαγαζί. Ο ρόστερ είναι ιδιότητα, τίτλος. Ενώ ψήσεις του καφέ. Ο καθένας δεν μπορεί να ψήσει για το μαγαζί σου, μπορεί να ψήσει για τον οποιοδήποτε. Θέλω να πω ότι αξίζει να γίνεις ρόστερ μόνο για το δικό σου μαγαζί, ή το κοστολόγιο για τα σεμινάρια είναι τόσο πολλά ώστε να μην σου δίνουν, ας πούμε, αυτή την επιλογή? Αν έχεις τη δυνατότητα, γιατί όχι. Θέλει σεμινάρια, θέλει διάβασμα, θέλει παρακολούθηση. Αντώνη, πες και εσύ. Πέρα από αυτό, αν αξίζει, επειδή ρωτάς, είναι αρκετά
δαπανηρό να επενδύσεις σε ένα μηχάνημα μόνο για το μαγαζί σου. Οπότε δεν ξέρω κατά πόσο γρήγορα θα κάνεις απόσβεση αγοράζοντας ένα μηχάνημα για να καβουρδίσεις μόνο για το μαγαζί σου. Οπότε δεν ξέρω αν αξίζει. Σίγουρα όμως από κάπου ξεκινάμε όλα. Σίγουρα θα έχεις ένα χαμηλότερο κοστολόγιο από το λαμβά να βάλεις έναν έτοιμο καφέ. Ναι. Έτσι. Από εκεί και έπειτα θα πρέπει να δεις αυτό που λέει ο Μιχάλης. Καταναλώσεις, αποσβέσεις, γιατί δεν θα είναι μόνο το μηχάνημα, θα είναι όλος ο μηχανολογικός εξοπλισμός. Μηχανή, παύλα μήλος, παύλα καβουρδιστήρι, παύλα ένας χώρος να είναι ο καφές και χιλιάδιο. Ρεύμα, αέριο. Καλά, ρεύμα, αέριο, δεν το συζητάμε. Συσκευασία. Εντάξει, στο μαγαζί. Η συσκευασία δεν είναι φτηνή. Στο μαγαζί, κοιτάξτε, επειδή έχω πάει σε πολλά μαγαζιά και έχω δει πώς καβουρδίζουν, κάποιοι τα βάζουν σε τάπερ. Ναι, εντάξει, ισχύει. Έτσι, τώρα η συσκευασία ναι, είναι υποκειμενικό. Άλλος. Υπάρχει άλλη ερώτηση? Τα κολλήσια που ήρθαν τώρα, θέλετε να ρωτήσετε κάτι? Σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ που ήσασταν εδώ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Και κάπως έτσι έκλεισαν τα φετινά master classes. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά που ήσασταν όλες αυτές τις μέρες εδώ. Ευχαριστώ.